αργεί να βρει το βηματισμό της η τοπική αγορά, καθώς οι καταναλωτές είναι συγκρατημένοι στις αγορές τους. Η κίνηση είναι αυξημένη στους εμπορικούς δρόμους, αλλά αυτό δεν αποτυπώνεται στους εμπορικούς τζίρους. Την ίδια ώρα οι υποχρεώσεις των εμπόρων είναι πολλές, καθώς πρέπει να ανταποκριθούν σε πολλά ανοιχτά μέτωπα που έχουν να κάνουν με κάλυψη οικονομικών υποχρεώσεων. Ο πρώην αντιπρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου αναφέρεται στην κατάσταση όπως αυτή εξελίσσεται μέχρι στιγμής, τονίζοντας ότι θα υπάρξει βελτίωση, αλλά απαιτείται σταθερότητα και υπομονή. Οι δύο προηγούμενες Κυριακές που τα καταστήματα λειτουργήσαν δεν φαίνεται να βοήθησαν τον εμπορικό κόσμο, καθώς τη μεν πρώτη στις 16 του μήνα υπήρξε κάποια κίνηση, ενώ τη δεύτερη Κυριακή πολλά καταστήματα παρέμειναν κλειστά. Πιστεύω πως άλλαξε εν μέρη έτσι, η ψυχολογία, διότι όπως και να το κάνουμε, από τη στιγμή που ο ιός ακόμα παραμένει, τα πράγματα είναι δύσκολα. Έτσι, ο καταναλωτής σίγουρα φυλάγεται, σίγουρα δεν έχει απελευθερωθεί τελείως, οπότε να βγαίνει όπως επιθυμεί στην αγορά ελεύθερα, να μπορεί να κυκλοφορήσει ελεύθερα. Οπότε βλέπουμε μία μικρή αλλαγή στην αγορά, βλέπουμε μία μικρή κίνηση παραπάνω, αλλά όχι αυτά τα οποία θα περιμέναμε ή αν ήταν φυσιολογική κατάσταση. Οι εκτόσεις βοήθησαν και οι Κυριακές που ήταν ανοιχτά τα καταστήματα? Όχι, δεν βοηθήσανε. Έτσι, μην ξεχνάμε ότι όλες τις εκτόσεις, όλο το mid-season δηλαδή, δεν επιτρεπόταν και οι μετακινήσεις από νομό σε νομό. Οπότε δεν βοηθήσανε ιδιαίτερα την αγορά. Έτσι, για να σας δώσω έτσι κάποια μεγέθη, αυτή τη στιγμή όλη η αγορά αυτό που προσπαθεί να κάνει είναι να συγκρίνεται με τα περσινά επίπεδα. Όχι με το 2019 που είναι βάση πριν από την πανδημία, έτσι που αυτό πρέπει να κοιτάζουμε, το 2019. Αυτή τη στιγμή η αγορά παλεύει να πιάσει τα νούμερα του 2020, που καταλαβαίνετε, ενώ είμαστε περισσότερο καιρό ανοιχτοί φέτος, δυστυχώς τα νούμερα δεν πιάνονται.